Γεια σας, είμαι ο Θεός Γραμματάς και σήμερα θα σας δείξω πώς να φτιάξετε το υπέρτατο σάντουιτς. Πρώτα απ' όλα θα χρειαστούμε αυτά τα υλικά. Εδώ πέρα. 2 ψωμιά, 2 γαλοπούλες, 2 τυριά, λίγο Φιλαδέλφια, λίγο βούτυρο, ένα αυγό και λίγο λάδι. Ωραία. Βήμα νούμερο 1. Παίρνουμε τη Φιλαδέλφια, τη βάζουμε στο μαχαίρι και απλώνουμε στο ένα ψωμί μόνο. Μετά, αφού το έχουμε κάνει αυτό το βήμα, το δεύτερο βήμα είναι πάρουμε το ψωμί να το βάλουμε εδώ πέρα και να το πατήσουμε καλά, να το ανοίξουμε και έτσι απλά έχει γεμίσει και οι δύο πλευρές με Φιλαδέλφια. Βήμα νούμερο 3. Ανοίγουμε το μάτι στο φουρ και βάζουμε το βούτυρο από πάνω για λίγο, ίσα ίσα να λιώσει για λίγο.